Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο της νέας σειράς Unbottling by Bar Academy TV, όπου δοκιμάζουμε και κάνουμε review σε όλα τα προϊόντα που έχουν σχέση με τον κλάδο του food and beverage. Γιατί το να γνωρίσετε πολλά για αυτά είναι μια δύσκολη δουλειά και κάποιος πρέπει να την κάνει. Το πρώτο προϊόν που θα παρουσιάσουμε είναι το Spirit NOS, που διανέμεται στην αγορά από την εταιρεία ΒΣ Καρούλιας και μείνετε μέχρι το τέλος του επεισοδίου γιατί θα υπάρξει μια ευχάριστη έκπληξη. Είναι αρωματισμένη βότκα, είναι λικέρ, είναι τύπου απεριτίβο, τίποτα από τα παραπάνω. Είναι ελληνικό, premium spirit, με 100% μεσογειακά συστατικά και κυριότερα χαρακτηριστικά τη μαστίχα, το grapefruit, το μοσχόλεμονο και το δυόσμο. Το όνομά του βγαίνει από τα αρχικά της φράσης No Ordinary Spirit, αφού όμοιο του δεν υπάρχει στον κόσμο. Η απόσταξη του NOS γίνεται στην ποτοπία στουπάκι στοιχείο. Το τελικό αποτέλεσμα είναι το NOS. Ένα άχρωμο και διαυγές προϊόν με 35% ποσοστό σε αλκοόλ, το οποίο και περάσαμε από διεξοδικά τεστ στο Bar Academy Lab. Το μπουκάλι του NOS είναι σε μια πρώτη ματιά εντυπωσιακό. Όπως βλέπετε κυριαρχεί το λευκό και μπλε χρώμα. Ο χαρακτήρας ετικέτας δίνει το feeling του premium στο χέρι αλλά και στο μάτι, φινετσάτες γραμματοσυρές, καλή γραφιστική δουλειά και λόγο. Η πεταλούδα, όπως μας εξήγησαν, συμβολίζει τη μοναδικότητα και το ελεύθερο πνεύμα του NOS. Το μεικτό βάρος του μπουκαλιού είναι 1333 γραμμάρια που το κάνει εύχριστο ακόμα και όταν είναι γεμάτο. Επίσης, διαθέτει μια από τις πιο αγαπημένες μου λαβές, ειδικά για ώρα εργασίας σε high volume μαγαζιά. Για τους λάτρεις του working flair και του free pour, η χορταστική λαβή θα βοηθήσει ώστε να γίνουν τα τέλεια drives. Κατά την αξιολόγηση του προφίλ της έντασης που διαθέτει το NOS σε χρώμα, σώμα, άρωμα, γεύση και επίγευση, διαπιστώσαμε πως μπορεί να το απολαύσει κανείς άνετα και μόνο του, καθώς διαθέτει δεμένη υφή, έντονα αρώματα και πλούσια γεύση, αφήνοντας μια ευχάριστη και μέτριας διάρκειας επίγευση. Η εταιρεία Καρούλιας μας το προτείνει σκέτο παγωμένο, με πάγο ή σε long drink με tonic, κατά προτίμηση Mediterranean ή light, ή με pink grapefruit soda. Εμείς βρήκαμε πως είναι εξίσου κατάλληλο ως base spirit για cocktails, καθώς η γεύση του σίγουρα θα είναι αποδεκτή από το καταναλωτικό κοινό και επίσης οι αλκοολικοί του βαθμοί μπορούν να βοηθούν από το trend των low ABVs. Εδώ να επισημάνουμε το NOS το είδαμε στο Bar Cove του Βερολίνου να συνδυάζεται άριστα με την grapefruit soda των 3 cents, κάνοντας αυτόν τον ξεκάθαρα ελληνικό συνδυασμό ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να δοκιμάσει ένας επαγγελματίας από την παγκόσμια μπαρ σκηνή με 100% ελληνικό και μεσογειακό χαρακτήρα. Του δίνουμε πλάσε ένα αστεράκι, καθώς στην παραγωγή του χρησιμοποιούνται ελληνικά και μεσογειακά προϊόντα και είναι γνωστό ότι εμείς υποστηρίζουμε την χρήση των πικό προϊόντων, αγγλιστή localization. Αυτά για τον NOS που όχι μόνο ευελπιστεί να κάνει την premium διαφορετική νότα στην ελληνική αγορά, αλλά σιγά σιγά να γίνει μια σταθερή επιλογή και ύπαρξη για τις αγορές του εξωτερικού. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή οι περισσότεροι που βλέπετε το βίντεο δεν έχετε τη δυνατότητα να δοκιμάσετε το NOS. Ευτυχώς όμως, ένας από εσάς θα κερδίσει μία φιάλη στο giveaway αυτού του επεισοδίου. Είστε στο Facebook, αντιδράστε και κάντε comment στο βίντεο. Είστε στο YouTube, κάντε subscribe, like και comment. Θα μαζέψουμε όλες τις συμμετοχές και ένας από εσάς θα είναι ο μεγάλος νικητής. Εμείς, σαν Bar Academy, θέλουμε να σας υπενθυμίζουμε πάντα την υπεύθυνη κατανάλωση αλκοόλ. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο Unbottling του Bar Academy TV, υγεία και εξέλιξη.